Παιδί Νατάλη. Η Δόξα Δράμας έχει την τιμή να φιλοξενεί την 5η μοίρα καταδρομών, η οποία ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα της διοίκησης και παρίσταται στην θύρα 5. Επίσης κάτω τα δοκάρια με το 86, το Παλίδης Λευτέρης. Δεξιά στην άμυνα με το 26, Ταξεβανίδης Δήμος. Στο κέντρο με το 18, Παπαδημήτρης Μάνος. Δίπλα του με το 3, Πολ Καρατήλας. Αριστερά στην άμυνα με το 23, Γαλαστερός Μιχάλης. Στο κέντρο με το 10, Πινδόλης Άκης. Μαζί του με το 13, Τσουκαλάς Σταύρος. Στο αριστερό άκρο της μεσαίας γραμμής με το 99, Μαχαιρούδης Αντώνης. Και δεξιά με το 81, Μουρατίδης Μπάμπης. Και τα δύο επιθετικά βέλη για σήμερα με το 30, Βανές Ρόνι. Ξεκινάει με το Ρόνι. Και με το 79, Μουρατίδης Λάζαρος. Μαχαιρούδης θα έχει Μαζί της στο προπονητικό επιτελείο και ο σύνδεσμος φίλων Μαυραετή εύχονται σε όλες τις γυναίκες χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά στη δόξα μας και ξεχωρίζουμε στη διοίκηση της Δόξας Δράμας την πρόεδρό μας, την κυρία Μαργαρίτα Σκουλίδου, και της ευχόμαστε ολόκληρα χρόνια πολλά. Ούστρε. 2 μέτρα, όχι 1. Πάρε ρε Καλακτέρη την μπάλα. Όχι ρε, όχι. Έξω ρε. Τι έβγαλε ρε? Ξυπνήστε ρε! Πάλι κάτι σαν πίσω. Κόδωσε. Δεύτερο, δεύτερο! Αχ,
Αχ, κρίμα ρε. Σούταρε ρε. Τι μεγάλος. Πάντως όλες τις βρισκές αυτού του Villarreal δεν βρίσκουν ποτέ. Είναι έρχεται Σαλτάρου. Σαλτάρου. Σιδηρόπουλος! Στο YouTube το βράδυ!